μετά. Ύστερα το φθινόπωρο που έχει αέρα. Άντριο. Τέλος, το χειμώνα Άντριο. που χιονίζει όλη μέρα. Άλλες φορές πάλι, συχνά πυκνά, ο Γούλη βλέπει όνειρα τρομακτικά. 2 εβδομάδες πριν, ίσως και 3 ο Γούλη αναδέχθηκε ότι ήταν στην ακτή. Ένα ψαράκι στο νερόλακο είχε. Άντριο. Το δρόμο δεν έβρισκε στη θάλασσα να δει. Ευτυχώς για το ψαράκι, ο Γούλη Άντριο. ο Γούλη θα το βοηθήσει. Είναι καλό παιδί. Μέχρι τη θάλασσα έσκαψε ένα αυλάκι. Το δρόμο του ξανά να βρει το ψαράκι. Εκείνο, ενθουσιασμένο με μια σκολυμπάει, στη θάλασσα στο δροσερό νερό να πάει. Put him more near so he can Το it's ψαράκι slow. και οι δικοί του ήταν ευγνώμονες πολύ στο μικρό το Γούλη που είναι καλό παιδί. Γιατί στα όνειρά μας όλα είναι δυνατά. Να φτάσουμε στα αστέρια και ακόμα πιο μακριά. 너무 웃음.